Καλημέρα από το Teach Me GR και από εμένα το Βαγγέλη Βλασόπουλο, το δικό σας άνθρωπο σε όλα, μα όλα όμως, τα δημιουργικά προγράμματα. Τρίτη σήμερα και το μάθημα Cinema 4D είναι εδώ για όλους εσάς, φυσικά όπως κάθε Τρίτη, όπου θα σας δείξω ένα πολύ γρήγορο τρόπο για να δημιουργούμε εντυπωσιακά αντικείμενα μέσα σε ένα και μόνο λεπτό. Μπορεί και λιγότερο θα έλεγα, καθώς ώρες νομίζω ότι χρειαζόμαστε ταχύτητα. Και ιδιαίτερα μέσα στα 3D προγράμματα έχουμε την αίσθηση ότι ο χρόνος κυλάει σαν χελώνα, ότι τα πράγματα δεν πηγαίνουν γρήγορα ποτέ και γενικότερα λοιπόν νιώθουμε ότι χάνουμε το χρόνο μας μέσα από ένα πρόγραμμα για να δημιουργήσουμε για παράδειγμα ένα μολύβι πρέπει να δημιουργήσουμε 5 ώρες ας πούμε. Και φυσικά πηγαίνουμε και το φωτογραφίζουμε και τα πράγματα είναι πολύ πιο γρήγορα. Έτσι λοιπόν θέλω να σας δείξω ιδιαίτερους τρόπους για να κάνουμε τα πράγματα πολύ πιο γρήγορα στο Cinema 4D και να δημιουργήσουμε φυσικά πολύ ωραία αντικείμενα τα οποία ενδεχομένως να είχατε σκεφτεί να τα φτιάξετε και να τρομάζατε στην ιδέα και μόνο να κάτσετε τόσες ώρες και να τα δημιουργήσετε. Έτσι λοιπόν θα δημιουργήσουμε αντικείμενα όπως αυτά που βλέπετε μπροστά σας, τα οποία σίγουρα φαντάζουν πολύ ιδιαίτερα και επίσης φαντάζουν πάρα πολύ δύσκολα. Κοιτάξτε λίγο τι έχουμε δημιουργήσει. Βλέπετε, πολύπλοκα λοιπόν αντικείμενα τα οποία ουσιαστικά παραπέμπουν σε επιστημονικά θα λέγαμε project, αλλά γενικότερα μπορούν να χρησιμοποιηθούν και για σκελετούς, γενικότερα λοιπόν διαφόρων αντικειμένων. Ας πούμε αυτό θα μπορούσε να είναι μια άτρακτος θα λέγαμε του διαστημοπλοίου που πήγε στη Σελήνη. Ας πούμε τώρα μου ήρθε αυτό, δεν ξέρω αν ισχύει βεβαίως. Ή θα μπορούσαμε να φτιάξουμε πασάλους, έτσι βλέπετε τόσο όμορφα, χωρίς να χρειαστεί να φτιάξουμε πολλαπλά αντικείμενα μέσα από ένα αντικείμενο και φυσικά μέσα από μια ιδιαίτερη ρύθμιση, τη ρύθμιση του Atom Array, όπως βλέπουμε εδώ. Θα μάθουμε να δημιουργούμε τέτοιου είδους πανεύκολα αλλά φυσικά πανίσχυρα αντικείμενα μέσα σε ελάχιστο χρόνο. Αυτό λοιπόν είναι που θέλω να δούμε ακριβώς, ότι ο χρόνος πλέον θα γίνει σύμμαχός μας μέσα στο Cinema 4D. Έτσι, για να μην σας τρώω εγώ φυσικά πολύ χρόνο, πάμε να δούμε το συγκεκριμένο πολύ ωραίο μαθηματάκι σήμερα για να μπορέσετε να ξεκινήσετε και να δημιουργήσετε φανταστικά πράγματα ακόμη και αν ξεκινάτε σήμερα με το Maxon Cinema 4D. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Πηγαίνω στο Cinema 4D, File, New. Και φυσικά έχουμε ένα καινούργιο έγγραφο και το μόνο που χρειάζεται να κάνω είναι να έρθω και να δημιουργήσω εδώ ακριβώς έναν κύβο για παράδειγμα. Για αρχή έτσι. Βλέπετε, ο κλασικός λοιπόν κύβος, ο οποίος τον έχουμε χρησιμοποιήσει πάρα πολλές φορές για να δημιουργήσουμε στη συνέχεια κάτι διαφορετικό. Ξεκινάμε λοιπόν από τα απλά αντικείμενα και μετά λοιπόν το προχωράμε. Φυσικά εμείς δεν θέλουμε να κάνουμε κάτι στη συνέχεια, θέλουμε λοιπόν απευθείας να πετύχουμε κάτι ιδιαίτερο. Έτσι λοιπόν κοιτάξτε πόσο απλά θα πάω και θα φέρω μέσα το Atom Array και θα ρίξω μέσα τον κύβο. Και κοιτάξτε, ως διαμαγείας, boom! Αυτό λοιπόν ήταν όλο. Κοιτάξτε πόσο εύκολα δημιουργήσαμε κάτι επιστημονικό. Βλέπετε έτσι πόσο όμορφο έχει γίνει. Και φυσικά μπορούμε να το πειράξουμε περισσότερο. Σύμφωνα πάντα τώρα με τις ιδιότητες του κύβου, αλλά φυσικά και του Atom Array. Οπότε πηγαίνουμε στον κύβο και μπορούμε να κοιτάξουμε ότι αν βάλουμε για παράδειγμα φιλέ, τα πράγματα θα γίνουν πιο ιδιαίτερα, βλέπετε. Και φυσικά μπορούμε να τα κάνουμε λίγο πιο μαζεμένα. Μπορούμε λοιπόν να κάνουμε τον κύβο ακόμη πιο advanced. Βλέπετε πόσο ιδιαίτερο μπορεί να γίνει τώρα. Φυσικά θα μπορούσαμε να πειράξουμε για τη subdivision λίγο πιο περισσότερο για να γίνει ακόμα πιο, θα λέγαμε, σε φάση μίγας. Βλέπετε τα μάτια λοιπόν της μίγας εδώ. Φυσικά μπορούμε να κάνουμε πολλές ρυθμίσεις μέχρι λοιπόν να πάρουμε κάτι ιδιαίτερο. Βλέπετε ακόμα και έτσι είναι πάρα πολύ ωραίο. Οπότε έχουμε δημιουργήσει ένα κύβο ο οποίος πλέον είναι πολύ πιο ψαρωτικό. Σίγουρα θα μας έπαιρνε πάρα πολύ ώρα να το κάνουμε με το χέρι. Αλλά φυσικά αυτό που πληρώνετε και θα πληρωθείτε γενικότερα εσείς σαν 3D δημιουργός είναι όχι ο χρόνος που θα καταναλώσετε, αλλά φυσικά το αποτέλεσμα που θα φέρετε. Και έτσι λοιπόν μπορείτε να πείτε στον πελάτη σας, φίλε μου πήρε 50 ώρες, αλλά το κατάφερα. Και φυσικά θα σας έχει πάρει ας πούμε μισή ώρα ή 10 λεπτά ή 1 λεπτό ή 5 δευτερόλεπτα όπως αυτό εδώ πέρα. Βλέπετε πόσο απλό και πόσο εύχριστο. Έτσι λοιπόν μέσα από εδώ και από τις ιδιότητες του Cube αλλά φυσικά και μέσα από το Atom Array μπορούμε να κάνουμε τα πράγματα λίγο διαφορετικά. Για παράδειγμα, κοιτάξτε, έχουμε δύο επιλογές εδώ. Έχουμε λοιπόν το Cylinder Radius, το οποίο ουσιαστικά μας μεγαλώνει τον κύκλο, μάλλον όχι τον κύκλο, τον κύλινδρο. Cylinder λοιπόν, κύλινδρος. Βλέπετε, μας το κάνει λίγο πιο λεπτό ή λίγο πιο παχύ και φυσικά ο κύκλος ορίζεται μέσα από το Sphere. Βλέπετε πόσο ωραία. Και φυσικά τα subdivisions μας κάνουν τα πράγματα λίγο πιο μαλακά, λίγο πιο όμορφα και όχι τόσο, βλέπετε, άσχημα όπως είναι στα χαμηλά subdivisions. Πάρα πολύ ωραία. Και είμαστε κομπλέ. Βλέπετε πόσο εύκολα δημιουργήσαμε κάτι τόσο ιδιαίτερο. Από εκεί και πέρα θα μπορούσα να βάλω και άλλα αντικείμενα. Για παράδειγμα θα μπορούσα να βάλουμε και μια πυραμίδα.
η οποία φυσικά βλέπετε δεν έχει πάρει ακόμη το εφέ, οπότε θα μπορούσα να βάλω ένα δεύτερο atom array, αλλά φυσικά αν είστε γνώστες του Cinema 4D γνωρίζετε φυσικά τα null objects, οπότε πηγαίνουμε και βάζουμε μέσα ένα object null και θα ρίξουμε μέσα και την πυραμίδα και τον κύβο μόνο του και φυσικά θα φέρουμε τον null από κάτω, θα το ονομάσουμε objects και θα βάλουμε το συγκεκριμένο null object μέσα στο atom και έτσι αυτομάτως όλα τα αντικείμενα θα γίνονται σε στυλ atom, βλέπετε. Έτσι επιστημονικά όλα. Φυσικά τώρα μπορώ να τα μετατοπίσω ακριβώς εκεί που θέλω εγώ, οπότε θα μπορούσαμε να κάνουμε άλλα πράγματα, βλέπετε. Αλλά γενικότερα μέσα από μία και μόνο επιλογή του atom array μπορούμε να πετύχουμε ιδιαίτερες καταστάσεις. Πάμε να βάλουμε και ένα κυκλάκι θα λέγαμε. Μία σφαίρα η οποία φυσικά θα μπει μέσα. Boom. Βλέπετε πόσο πολύπλοκη φαίνεται η σφαίρα. Φυσικά, επαναλαμβάνω, μπορούμε να μπούμε μέσα στις ιδιότητες του κάθε αντικειμένου και να το κάνουμε είτε πολυπλοκότερο είτε πιο απλοϊκό. Οπότε πηγαίνουμε και πάλι στο sphere. Θα χαμηλώσω το segments και βλέπετε πως παίρνουμε τα πράγματα λίγο πιο απλά για μας. Βεβαίως, στα πολύ χαμηλά παίρνουμε κάτι διαφορετικό εντελώς, όχι ακριβώς σφαίρα θα έλεγα, αλλά ένα ρόμβο. Βλέπετε λοιπόν ότι ακόμα και με απλά αντικείμενα μπορούμε να πετύχουμε πολύ ωραία πράγματα. Οπότε, ακόμα και έτσι, να θυμίζει λίγο τσίρκο θα λέγαμε ή μια σβούρα, έτσι, μπορεί να γίνει ακριβώς όπως το έχουμε φανταστεί. Και είμαστε κομπλέ και όμορφοι. Θα βάλω λοιπόν μερικά αντικείμενα ακόμη και βλέπετε πόσο απλά μπορείτε να κάνετε ένα επιστημονικό έργο μέσα από το Cinema 4D μέσα σε ελάχιστο χρόνο, έτσι. Θα βάλουμε και ένα Platonic και αυτό βεβαίως μέσα. Boom, βλέπετε. Οπότε και αυτό μπήκε. Θα μπορούσαμε φυσικά να το γυρίσουμε αυτό από 20 σε κάτι διαφορετικό, ίσως και σε μπάκι. Βλέπετε, να θυμίζει μια σφαίρα με μπαλίτσες. Σίγουρα την έχετε δει σε κάποιο μαγαζί, σε στυλ θα λέγαμε ρεζέρβα ή σε κάποιο επιστημονικό κατάστημα το οποίο έτσι παρέχει κάποια τέτοιου είδους αντικείμενα. Σίγουρα το έχετε δει αυτό. Από εκεί και πέρα και τα segments μπορούν να αυξηθούν ή να τα κρατήσουμε σε χαμηλά επίπεδα. Πάρα πολύ όμορφα και φυσικά θα βάλω, να δοκιμάσω να βάλω και το figure, να δω πώς θα κάτσει, έτσι από περιέργεια. Θα το ρίξουμε και αυτό λοιπόν μέσα. Boom. Και βλέπετε και αυτό λοιπόν έχει δημιουργηθεί μέσα. Βεβαίως τώρα θα μου γονατίσει όλη η σκηνή, αλλά δεν πειράζει. Θα χαμηλώσουμε λίγο τα segments. Βλέπετε ότι έχουμε δημιουργήσει έναν άνθρωπο ο οποίος αποτελείται από ένα μυδράλιο στο χέρι. Για όσους λοιπόν έχουν δει τον κυνηγό με τον Σβαζενέγκερ, με τον ανώδυνο, το πολυβόλο. Και νομίζω ότι αυτό μπορεί να χαμηλωθεί, να χαμηλώσουμε καλύτερα. Να πάει λοιπόν γύρω στο όσο πιο χαμηλά γίνεται. Μέχρι το 4 λοιπόν μπορεί να πάει και βλέπετε πως κάνουμε ακόμα και τις φιγούρες μας να είναι λίγο πιο πολύπλοκες. Βλέπετε πόσο απλά και πόσο εύκολα μπορείτε να πετύχετε ιδιαίτερα γραφικά μέσα σε 5 λεπτά. Τα κάναμε λοιπόν όλα μαζί και δημιουργήσαμε πραγματικά μοναδικές καταστάσεις. Έτσι μπορείτε να βάλετε και τα δικά σας σχήματα μέσα, δηλαδή να φέρετε κάποιο λογότυπο ενδεχομένως μέσα από το Illustrator και να το ρίχνουμε μέσα στο Cinema 4D και να το κάνουμε πολύ διαφορετικό. Βεβαίως η συγκεκριμένη επιλογή του Atom Array, δηλαδή το να μας δημιουργεί μπαλίτσες και γραμμές, είναι θα λέγαμε το πρώτο βήμα, γιατί μπορούμε να πάρουμε πολύ ιδιαίτερα πράγματα μέσα από το συγκεκριμένο array. Θα τα δούμε φυσικά στη συνέχεια, γιατί θέλω να μάθουμε πρώτα απ' όλα τα βασικά, για να μπορέσουμε μετά φυσικά να πάμε στα πιο πολύπλοκα. Οπότε, μέχρι τότε να εκμεταλλευτείτε λοιπόν τις γνώσεις σας για το Atom Array και φυσικά να προετοιμαστείτε για τα πιο δύσκολα που έρχονται. Από το www.teachmegr και από εμένα, το Βαγγέλη Βλασόπουλο, να είστε καλά.